Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκια για σάντουιτς, λίγο ιδιαίτερα. Είναι τα λεγόμενα ψωμάκια μπαλόνι. Δηλαδή φουσκώνουν πάρα πολύ, μένουν κενό μέσα και μπορείτε να τα γεμίσετε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, είναι εύκολη η συνταγή για αυτή, πάμε να σας την δείξω. Η συγκεκριμένη συνταγή γίνεται και στο μίξερ, γίνεται και στο χέρι, έτσι, όπως όλες οι συνταγές. Επειδή εγώ έχω μίξερ, θα το φτιάξω στο μίξερ. Λοιπόν, 30 γραμμάρια ζάχαρη. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια νοπή μαγιά. 350 γραμμάρια γάλα χλιαρό. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Εδώ έχουμε 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις και θα το ρίξουμε σαν πάπλωμα από τη μαγιά μας και το γάλα. Έτσι, δεν θα το ανακατέψετε καθόλου, απλά θα το ρίξετε από πάνω σαν πάπλωμα. Ρίξαμε το αλεύρι μας, θα το αφήσουμε τώρα, αυτό θα αρχίσει να κάνει ρογμές και θα βγαίνει η μαγιά προς τα πάνω. Όταν έχουμε μια καλή μαγιά θα αρχίσει να βγαίνει προς τα πάνω. Λοιπόν, όπως σας είπα, όταν έχουμε μια καλή μαγιά, βλέπετε, έχει αρχίσει και βγαίνει προς τα πάνω, οπότε ξέρουμε ότι η μαγιά μας είναι σωστή και προχωράμε. Εντάξει. 300 γραμμάρια χλιαρό νερό. 15 γραμμάρια αλάτι, 40 γραμμάρια σπορέλαιο. Τα χτυπάμε για 2 λεπτά στο μίξερ μας ή τα ζυμώνουμε για 4-5 λεπτά στο χέρι. Εφόσον το ζυμώσαμε, έχουμε βάλει λίγο λαδάκι σε μία λεκάνη. Θα βάλουμε το ζυμάρι μας. Λοιπόν, έχουμε μία ζύμη η οποία είναι σχετικά αρκετά μαλακή, κολλάει λιγάκι στα χέρια, δεν μας πειράζει καθόλου. Θα το βάλουμε στη λεκάνη μας και θα το αφήσουμε τουλάχιστον για 50 λεπτά να διπλασιαστεί, να φουσκώσει. Μετά από 40 λεπτά η ζύμη μας έχει φουσκώσει. Θα βάλουμε αλεύρι στον πάγκο μας. Κοιτάξτε τι ωραία ζύμη. Θα την εξεφουσκώσουμε καλά και θα κόψουμε κομμάτια των 100-120 γραμμαρίων. Έχουμε κόψει τα μπαλάκια μας 100-120 γραμμάρια, εγώ τα έχω κόψει από 100 έως 105-106, έτσι, βγάζει αρκετά όπως βλέπετε. Θα κάνουμε μπαλάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 16 και 1, 17. Λοιπόν, τι έχουμε να κάνουμε τώρα. Βάζουμε αλευράκι. Το πρώτο μας είναι έτοιμο. Λίγο αλευράκι στον πάγκο, λίγο από πάνω.
Το πάγος του είναι περίπου μισό πόντο. Βάζουμε στην άκρη. Σε αυτό το σημείο, αφού έχουμε φτιάξει 5-6, σε αυτό το σημείο θα ανάψουμε το φούρνο μας 220-230 βαθμούς. Έτσι, θα ανοίξουμε τα υπόλοιπα και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 230 βαθμούς αντιστάσεις. Βάζουμε μία λαδόκολλα σε ένα ταψί, το έχουμε ανάποδα το ταψί. Έτσι, το βάζετε ανάποδα. Θα πάρουμε το ένα ψωμάκι μας, θα το βάλουμε σε μία άκρη. Προσεκτικά να μην μας ξεφουσκώσει. Νομίζω ότι 5 είναι καλά, έτσι κι αλλιώς ένα δεκάλεπτο είναι το ψήσιμο, δεν είναι παραπάνω. Λοιπόν, όπως το βλέπετε θα το βάλουμε στο φούρνο χαμηλά γύρω στα 10-12 λεπτά. Θα τα δείτε, θα φουσκώσουν και θα πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Τα ψωμάκια μας είναι έτοιμα, μπαλόνια. Εντάξει. Λοιπόν, ένα μυστικό. Εάν θέλετε να γίνουν πολύ φουσκωτά, πρέπει να τα αφήσετε παραπάνω ώρα από τη στιγμή που θα τα φτιάξετε φύλλα. Δηλαδή από τη στιγμή που θα τα ανοίξετε με τον πλάστη, εάν τα αφήσετε γύρω στα 40-45 λεπτά να φουσκώσουν πάρα πολύ καλά, θα έχετε αυτό το αποτέλεσμα. Εάν το κάνετε πιο γρήγορα, θα έχετε αυτό το αποτέλεσμα. Το ίδιο πράγμα είναι, απλά δεν γίνεται τόσο μπαλουνάτο. Εντάξει. Θα σας δείξω στην πράξη, στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!